Γεια σας. Είμαι ο Σπύρος Ερωτιάρης. Θέλω να σας αφιερώσω λίγο από το χρόνο μου, αλλά έχω μια μικρή δουλειά. Λοιπόν, Ερωτιάρη με ονομάσανε γιατί ξέρετε ότι λέω πολλές μαντινάδες, ποιηματάκια δηλαδή, ερωτικά. Θέλω να αφιερώσω στη γυναίκα μου, βέβαια, ένα ποιηματάκι που δεν υπάρχει στον κόσμο, όσοι και να το ψάξετε βέβαια. Είναι από το μυαλό μου αυτό το ποιηματάκι και το έχω βγάλει μονάχα εγώ. Η γυναίκα λέει που αγάπησα είναι βαθιά στην καρδιά μου, μα εσύ με έχεις πληγώσει βαθιά στα ιστορικά μου. Ιστορικά λέει και να έχω, ποτέ λέει δεν θα τα αποκτήσω. Ο έρωτας λέει θα μου χτυπήσει την πόρτα, ποτέ μου δεν θα το ανοίξω. Αχ, μου λέει γυναίκα που αγάπησα και έπεσα έξω. Πάρε λέει το τόξο και δώσ' μου στην καρδιά πριν το παιχνίδι να το παίξω. Μωρό μου, θυμάμαι στην παραλία που τα δυο μας πηγαίναμε, που μου έλεγες αγαπώ και άλλο δεν πήγαινε. Μέσα λέει στο τρένο της αγάπης, βαθιά λέει ταξιδεύαμε και τώρα μου λες αγαπάω και τώρα δεν το βλέπαμε. Στην παραλία και στο Λίντο που ήμασταν, τα δυο μας τα πιτσουνάκια, μπυρίτσα αγκαλιά και δύο μας καυτά φυλάκια. Στο Λίντο που προχωράγαμε, μου λες να βγάλεις τα παπούτσα γιατί σου πονάνε τα παδαράκια και μου λες δεν μπορούσα χωρίς που. Δεν γίνεται να το πω. Πάμε τώρα το τρίτο ποιηματάκι. Μωρό μου στο Λίτο που περπατούσαμε και πήγαμε στο πάρκο, θυμάμαι την κουβέντα «Σ' αγαπώ πολύ Σπυράκο». Μωρό μου που πήγαμε στο σπίτι μου μονάχη, ξυπόλυτη εσύ, μα δεν πατήσαμε νάρκι. Δώσ' μου λέει το φιλί σου, να σου δώσω την καρδιά μου, δώσ' μου την αγάπη σου, να σου δώσω τον έρωτά μου. Δώσ' μου την πνοή σου για να σου δώσω την ψυχή μου, δώσ' μου την αγάπη σου για να σου δώσω τη ζωή μου. Είναι κάτι ποιηματάκια που βέβαια δεν υπάρχουν, τα έχω βάλει εγώ, εκτός το βράδυ δηλαδή όλη νύχτα σκεφτόμουν τι να πω. Εσύ η καρδιά μου που μ' αγαπάς, εγώ σε πλήγωσα σκληρά, σου παίξα ένα μπάτσο για να συνιάρεις τα μυαλά.